Της πίτσας της Μπουρνόζου, πριν 2 καλοκαίρια. Η πίτσα Μπουρνόζου είχε γεννηθεί στην Αθήνα. Ήταν μαθήτρια ακόμη στο Ινστιτούτο Αγγλικών Ιάς όταν έπαιξε το ρόλο της Αμάντας σε παράσταση που ανέβασε ο Σταμάτης Φασουλής στο γυάλινο κόσμο του Τένες Βίλιαμς. Ήταν φυσικό λοιπόν να την κερδίσει το θέατρο. Τελείωσε τη σχολή του θέατρου τέχνης με άριστα και συνέχισε τις θεατρικές της σπουδές στο London School of Dramatic Arts. Μιλούσε και μετέφραζε αγγλικά και γερμανικά. Είχε παρακολουθήσει μαθήματα χορού και κίνησης στο City Literary Institute of London με τον Roland Wilson, την Έρση Πίτα, τον Daniel Lommel, την Kay Holden, κλασικού μπαλέτου και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Εκτός από την υποκριτική μετάφραση, η πίτσα Μπουρνόζου δίδαξε σε θεατρικές σχολές και εργαστήρια, σκηνοθέτησε, έγραψε θεατρικά, ποίηματα, διηγήματα και ταχυδράματα. Ποίηματά της έχουν δημοσιευτεί και σε λογοτεχνικά περιοδικά όπως το Ιδρία, Μικρή Ιδρία, Τομές, Περίπλους, Ομπρέλα και Οδός Πανός. Συνεργάστηκε με την ΕΡΤ σαν ηθοποιός και σκηνοθέτης και μεταφράστρια, καθώς και σαν παραγωγός στο ραδιόφωνο και σε παιδικές εκπομπές, αλλά και σε θέατρο ενηλίκων. Και κυρίως πήρε μέρος σε πολλές θεατρικές παραστάσεις στο θέατρο της Δευτέρας, θα το θυμούνται οι παλιοί, τουλάχιστον είμαι σίγουρη ότι κάποιοι το θυμούνται, του θέατρου τέχνης και άλλων σημαντικών ποιοτικών θεάσεων. Η πίτσα Μπουρνόζου μπορεί να έφυγε, αλλά σε μια βραδιά για την γυναικεία ποίηση, και επειδή τιμούμε τη γυναικεία φιλία και αλληλεγγύη, νομίζω ότι έχει θέση και είναι καλό να ακούσουμε κάποιο ποίημα της. Χρόνος βιαστικός. Δεν μπορούμε να χασομεράμε. Ο καιρός βιάζει. Όθηση φόρα αέρας. Δύναμη επιτακτική. Ανάλωση σε επιθέσεις. Φθορά. Αναγκαία για την ύπαρξη. Στους χώρους, εδώ, με τους νόμους αυτούς, εδώ και τώρα. Κανείς δεν σε καταδικάζει. Είναι το πιο λίγο. Αλλά κι αν κατηγόρια το ίδιο κάνει. Κοντά στον άνεμο. Εννοείται μαζί. Και μπροστά. Ποτέ πίσω. Το πέταγμα. Υψώνομαι πάνω από την πόλη. Υπερίπταμε των περιπτέρων. Κουρουνιάζω στη ζηλεύκα στο κλαδί. Εκβάλλομαι. Αυρού θα πετώ κατά τον νότιο πόλο. Λούζομαι στη βροχή. Ο ήλιος με στεγνώνει. Ένα κλαράκι λεύκας, το κρεβάτι μου. Πίνω το δάκρυ σου. Σκέψου πως όλα τα φαντάστηκες. Πως τίποτε δεν ήταν αλήθεια. Ένας εφιάλτης που ονειρευτήκαμε πολύ μαζί. Στην πίτσα. Να δώσω. Lost